Πολλοί επιχειρηματίες δυσκολεύονται όταν θέλουν να προσλάβουν έναν άνθρωπο για πωλήσεις. Οπότε ας το πούμε απλά. Καλός πολιτής δεν είναι αυτός που μιλάει πολύ, αλλά αυτός που ακούει πολύ. Στην συνέντευξη παρατήρησε αν ο άνθρωπος απέναντί σου ρωτάει για την επιχείρησή σου. Προσπαθεί να καταλάβει τον πελάτη σου και ενδιαφέρεται για τις ανάγκες, όχι μόνο για τους αριθμούς. Ζήτα του να σου πει μια στιγμή που προσπάθησε να πείσει κάποιον για κάτι. Άκου πώς το περιγράφει. Το έβαλε σκοπό να βοηθήσει τον άλλον ή να περάσει το δικό του. Έχει σημασία. Πάμε και ένα μικρό παράδειγμα. Αν του ζητήσεις, υποθετικά μιλάμε, να πουλήσει το ποτήρι στο τραπέζι και αρχίσει να μιλάει για το γυαλί, για την ποιότητα του γυαλιού κτλ. Μάλλον δεν κατάλαβε. Αν σου πει διψάς, τότε σκέφτεται με βάση τον άνθρωπο. Αυτό θέλεις. Έναν άνθρωπο που χτίζει εμπιστοσύνη, που νιώθει καλά όταν ο πελάτης νιώθει καλά, που θέλει να βοηθήσει, όχι να πιέσει. Γιατί στο τέλος οι πωλήσεις είναι απλά σχέση μεταξύ ανθρώπων.